Γεια σας, σας καλωσορίζουμε στο δεύτερο επεισόδιο του podcast της Stand Out Ετού. Χαίρετε Στεφανία, τι κάνεις? Γεια σου Μενελά, είμαι καλά. Μαζί μας έχουμε την τιμή να έχουμε το φάρο της εταιρείας μας, το άτομο που κινεί τα νήματα στα παρασκήνια, το γενικό διευθυντή της εταιρείας, το Θράσο Τηλεμάχου. Γεια σου Θράσο. Γεια σου Μενελά, γεια σου Στεφανία. Το ήταν κομπλιμέντο, ήταν υπόγειο. Πρέπει και εμείς με κάποιον τρόπο να κρατήσουμε τη θέση μας, Θράσο. Αν δεν μπαινέψεις στο σπίτι σου λένε. Αφού κρατώ το κλειδί. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα από τα βασικά το μεγαλύτερο έργο με το οποίο ασχολείται η Stand Out Ετού, το νιουρόκλιμα. Είναι Horizon Europe, σωστά? Ακριβώς. Θες να μας πεις λίγο για το τι είναι τα Horizon? Κοίτα, το Horizon είναι ένα πολλά σημαντικό κονδύλι, το οποίο εστιάζει κυρίως στην έρευνα. Είναι ένα θέμα που συνήθως βλέπεις ότι τα διάφορα κονδύλια εστιάζουν σε μια διαφορετική πλευρά της οικονομίας και της ανάγκης που υπάρχει στην Ευρώπη. Και το Horizon, εκείνο που κάνει είναι ότι μέσα από την έρευνα προσπαθεί να χτίσει καινούρια εργαλεία, πρακτικές και διαδικασίες που στο τέλος της ημέρας έχουν εξαιρετικό όφελος για τις χώρες που συμμετέχουν, αλλά γενικά και για την Ευρώπη, διότι είναι κάτι το οποίο εμείς λέμε συχνά στο χώρο μας, ότι ρε παιδιά, ό,τι γίνεται από την Ευρώπη δεν ανήκει στους οργανισμούς που το έκαναν μόνον, ανήκει στην Ευρώπη. Ναι, γιατί είναι και co-finance, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς. Ναι. Και η επένδυση στα ευρωπαϊκά έργα έρχεται πίσω και φέρνει την επένδυση πίσω στην Ευρώπη. Με διάφορους τρόπους. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να μάθουν κάτι παραπάνω για διάφορους τομείς, τους οποίους μπορεί να μην έχουν το κονδύλι να επενδύσουν, και έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα από τα ανταγωνιστικά να μας δώσει τη δυνατότητα. Θράσο, ποιοι είναι αυτοί οι τομείς? Θα σου πω, για παράδειγμα, στα Εράσμους υπάρχει ένας έντονος χώρος γύρω από την εκπαίδευση. Εκπαίδευση ενηλίκων, νέοι youth workers, vet trainers, ένας πολλά σημαντικός τομέας για εκείνους που ασχολούνται με την εκπαίδευση ενηλίκων, adult trainers. Υπάρχουν κονδύλια όπως για παράδειγμα είναι το SERF, το οποίο ασχολείται με το citizenship και την ενδυνάμωση των πολιτών, κονδύλια όπως το Creative Europe που διαχωρών σε δημιουργικές φωνές για να παράξουν κάτι καινούριο, το Horizon Europe που είπαμε ότι έχει μια βάση στην έρευνα και πάρα πολλά πανεπιστήμια και higher education levels ενδιαφέρονται για τούτα τα κονδύλια, ή το AMIF, το οποίο ασχολείται με το μετανάστευση, το integration και γενικά την ενδυνάμωση μειονοτήτων, που και τούτα τα κονδύλια αγκαλιάζονται πάρα πολλά. Εστιάζοντας πάνω στο Horizon Europe, μια και το νιουρόκλιμα είναι Horizon Europe, με τι ασχολείται σε θέμα έρευνα στο νιουρόκλιμα? Θα σου πω, το νιουρόκλιμα τι έρχεται να κάνει? Έρχεται πιάνει κάποιες μεταβλητές και δεν ήτες. Το κυρίω ζήτημα που υπάρχει είναι η κλιματική αλλαγή και τα αποτελέσματα της κλιματικής αλλαγής που έχουν... Εξού και ο τίτλος, φανταζόμαι. Ακριβώς, έχουν στραγγαλίσει την Ευρώπη και όχι μόνο. Τι που χρειάζεται για να κατανοήσουμε την κλιματική αλλαγή και να κάνουμε αλλαγή είναι η εμπλοκή των πολιτών. Τι εννοώ? Το να πούμε ωραία υπάρχει κλιματική αλλαγή και ζούμε την, είναι ένα θέμα. Δηλαδή είναι πολύ εύκολο να πω ότι φτιάχνω έξω και έχει 50 βαθμούς, μα γιατί έχει 50 βαθμούς? Ή δεν έχουμε νερό και πρέπει να κάνουμε οικονομία, μα γιατί υπάρχει ξηρασία? Ή μπορεί να είναι Ιούλης και να ρίχνει χαλάζι, για παράδειγμα. Ακριβώς. Ναι. Δηλαδή έρχεται τον ουλόν και δένει με τη λογική της κλιματικής αλλαγής. Τι κάνουμε παρακάτω? Θα έρχεται η ανάγκη οι πολίτες να εμπλακούν, να κατανοήσουν και να φέρουν αλλαγή. Τι που ερχόμαστε να κάνουμε τώρα με το νιουρόκλιμα είναι να βάλουμε στην εξίσωση το AI. Την τεχνητή νοημοσύνη. Ακριβώς. Τεχνητή νοημοσύνη σε σχέση με τους πολίτες. Θα σου πω. Το AI τι έρχεται να κάνει? Έρχεται να δώσει χώρο στους πολίτες να κατανοήσουν
τι συμβαίνει στην Ευρώπη γύρω από την κλιματική αλλαγή και ταυτόχρονα να γίνουν δημιουργικοί και παραγωγικοί. Τούτο δεν μπορούμε να το πετύχουμε με τα υπάρχοντα εργαλεία που υπάρχουν στην τεχνητή νοημοσύνη. Επομένως, τι φτάμε και κάνουμε τώρα με το έργο, χτίζουμε κάποια εργαλεία τα οποία έχουν ένα πολλά συγκεκριμένο σκοπό. Να φέρουν κοντά τους πολίτες στην κλιματική αλλαγή, να την κατανοήσουν και να παράξουν καινούριων έργων και δράσεις, χτίζοντας εκείνο που λαλούμε social tipping points. Τι είναι τα social tipping points? Thank you που με ρώτησες. Ήθελα πολλά να το πω τούτον, διότι να σας πω ότι εγώ δεν ήξερα πολλά πράγματα και μέσα από το έργο έμαθα πάρα πολλά και νιώθω ότι εκείνο που θέλουμε να το πετύχουμε ξεκινά από εμάς. Λοιπόν, έχουμε την μεταβλητή μας που είναι οι πολίτες, που είναι εκείνοι που θέλουμε να κάνουν την αλλαγή. Το social tipping points είναι εκείνο το σημείο όπου κοινωνικά, εκείνα τα σημεία, μπορούν να αλλάξουν σε έναν βαθμό ένα πρόβλημα. Στην περίπτωση τώρα του climate change υπάρχουν διάφορα social tipping points αναλόγως και των γεωπολιτικών συνθηκών και της κουλτούρας κλπ. Για πες. Το καλαμάκι σου. Γιατί σιδερένιο? Είναι μια sustainable πρακτική που ακολουθώ. Όχι, έτυχε, να σου πω την αλήθεια. Εγώ έτυχε. Ναι. Οκ, το θέμα είναι όμως... αυτό είναι, ανταποκρίνεται όντως στην πρακτική των πολιτών. Εντάξει, πράγματα που μπορούν να κάνουν οι πολίτες. Είναι αυτό ένα πράγμα το οποίο χρειάζεται την τεχνητή νοημοσύνη για να εξαπλωθεί περισσότερο ως γνώση στον κόσμο? Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Έχετε ακουστά τον Green Deal? Ναι, που την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι μία ομπρέλα από διάφορες πρακτικές και πολιτικές τις οποίες εφαρμόζει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να φτάσει στον μεγάλο στόχο που είναι η μείωση των ρήπων που προκαλούν την τρύπα του όζοντος στο 0% μέχρι το 2050. Α, 50, οκ. Νομίζετε να πεις μέχρι το 30, όπως είναι η ατζέντα το 2030 των Ηνωμένων Εθνών? Το FIT, η Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσα από το Green Deal υπάρχει το Fit to 55. Μία σειρά από νομοθεσίες η οποία τι κάνει. Έχει βάλει ως στόχο να μειωθεί οι ρήποι που προκαλούν την τρύπα του όζοντος κατά 55% από το 1990 το 2030. Λοιπόν, και μπορώ να σας μιλώ για πάρα πολλές ώρες για αυτά τα πράγματα. Πάρα πολλοί να σας πούν πού μπορώ να τα μάθουμε τούτα? Go to AI and ask it. Άρα μιλάμε για ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης το οποίο παρέχει πληροφορίες. Είναι ένα εργαλείο το οποίο έχει πάνω 4-5 κομμάτια. Ναι, αλλά γιατί να μην μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει για παράδειγμα το ChatGPT που είναι και ευρέως γνωστό και να πρέπει να χρησιμοποιήσει την πλατφόρμα που εσείς ανοικοδομείτε, που εσείς χρησιμοποιείτε? Τώρα είναι πολύ καλό ερώτημα, και ένα από τα ερωτήματα τα οποία έχουμε θέσει εμείς στον εαυτό μας καθ' όλη τη διάρκεια του έργου. Το ChatGPT, δεν θα το πάρω συγκεκριμένα στο ChatGPT, αλλά γενικά σε εργαλεία σαν τούτα. Πλέον υπάρχουν πάρα πολλά εντωμεταξύ. Υπάρχουν πάρα πολλά. Ναι. Εν ξέρεις ακριβώς ποια είναι η αφετηρία τους. Δηλαδή ένα από τα μεγαλύτερα ζητήματα που και εμένα προσωπικά αφορά με είναι δεν ξέρεις που είναι η αφετηρία τούτων των εργαλείων. Τι ατζέντες εξυπηρετούν. Τι σου μεταφέρουν. Διότι μπορεί να ρωτήσει μια ερώτηση η οποία είναι υποκειμενική και παίρνεις μια απάντηση η οποία χαρακτηρίζεται από το ίδιο του εργαλείο ως αντικειμενική. Με αποτέλεσμα μπορείς φορές εσύ να το πάρεις λαθασμένα, δηλαδή να το μεταφράσεις με τρόπο που δεν θα πρέπει. Εμείς ερχόμαστε να βάλουμε στην εξίσωση ανθρώπους που θεωρούνται στην Ευρώπη αυθεντία. Όσους λαμβάνουν αποφάσεις για το περιβάλλον. Ακαδημαϊκούς, εκπαιδευτικούς, δημοσιογράφους, πολίτες και ακτιβιστές, youth workers, οι οποίοι
μέσα από διάφορα pilot testings που θα κάνουμε και μέσα από την χρήση των εργαλείων να μπορέσουν να παράγουν και ήδη πληροφορία και να βοηθήσουν το υλικό που να φτάνει στον πολίτη να είναι κάτι το οποίο θα του φανεί πιο χρήσιμο και το οποίο θα είναι verified που λέμε. Φέρνουμε στην επόμενη μου ερώτηση που έχει σχετικά με τα άτομα που ανέφερες. Mm-hmm. Είναι ήδη μέλη της κοινοπραξίας του Neuroklima ή πρέπει να τα βρείτε εσείς ως standout του, πρέπει να τα βρουν οι υπόλοιποι εταίροι που είναι μέσα στο. Και επίσης, ποιοι είναι οι άλλοι εταίροι, γιατί είπες μας για έρευνα, άρα υποθέτω μέσα να έχει και πανεπιστήμια. Κοίτα, μιλούμε για 15 εταίρους. Mm-hmm. Εκ των οποίων μπορείς να συναντήσεις εταίρους από την Κύπρο, την Ελλάδα, την Ιταλία, όπου είναι και ο τελικός δικαιούχος Ιταλία, με το Πολυτεχνικό Πανεπιστήμιο του Μιλάνο. Mm-hmm. Και φτάνεις και πιο πάνω. Δηλαδή έχουμε εταίρους οι οποίοι έρχονται από την Ελβετία, από τη Φινλανδία, από την Ιρλανδία, εταίρους που έρχονται επίσης από άλλες περιοχές της Μεσογείου όπως είναι η Μάλτα και η Πορτογαλία, και άλλοι που μπορεί να τους ξέχασα, αλλά βλέπετε ότι γενικά αγκαλιάζει η όλη προσπάθεια όλη την Ευρώπη. Ναι. Τώρα, ο κάθε ένας προσφέρει κάτι διαφορετικό. Στο τέλος της ημέρας όμως, ερχόμαστε να δώσουμε φωνή στους δικούς μας ανθρώπους. Δηλαδή, εμείς σαν Stando, μαζί με το Tunic και το ITML που είναι η άλλη εταιρεία από την Κύπρο, οι οποίοι είναι εξαιρετικοί οργανισμοί με εξαιρετικούς επιστήμονες, έχουμε θέσει σαν στόχο να εμπλέξουμε όσων πιο πολλούς stakeholders, άτομα που λαμβάνουν αποφάσεις, δηλαδή δημοσιογράφους και εκπαιδευτικούς, αλλά και πολίτες, που είναι πολύ σημαντικοί, γιατί ο ακτιβισμός και η ενεργή πολιτότητα καθορίζει έργα σαν το δικό μας να είναι επιτυχημένα ή αποτυχημένα. Θέλουμε να τους δώσουμε φωνή. Καλέσαμε πάρα πολλές φορές τον κόσμο και συνεχίζουμε να το κάνουμε σε σερβες που κάνουμε, σε έρευνες, σε συνεντεύξεις, και θα συνεχίσουμε και στο επίπεδο των πιλωτικών μας ερευνών, όπου τα εργαλεία μας να πρέπει να τα δούμε μαζί τους. Πάνω στο θέμα των πιλωτικών δοκιμών, μιλούμε για την τεχνητή νοημοσύνη, που βλέπουμε ότι πολλοί κόσμος φοβάται την τεχνητή νοημοσύνη. Είπατε ότι δεν ξεκινήσατε ακόμα να προσπαθείτε να βρείτε άτομα για τις πιλωτικές δοκιμές. Σωστά? Ναι, είμαστε ακόμα στην προετοιμασία. Υπάρχει ο φόβος ότι ίσως να έχουμε τούτην την... ότι ο κόσμος να θέλει να κάνει πίσω που το να δοκιμάσει κάτι τέτοιο? Φυσικά. Τούτο είναι αναμενόμενο. Μέσα στα ρίσκα δηλαδή που υπολογίζετε και εσείς ως άτομα που ασχολείστε μέσα στο Neuroklima. Ας πούμε μια ιστορία. Ήμουν στην Ολλανδία σε ένα άλλο έργο, όπου τότε μιλούσαμε για το VR. Ήταν η αρχή τότε του VR. Και είχαμε τα Oculus Quest, τα VR, με τα οποία είχα χτίσει ο οργανισμός στον οποίο επισκεφτήκαμε ένα παιχνίδι. Ήμασταν 20 άτομα. Μπορώ να σου πω ότι τα μισά είχαν φοβηθεί να δοκιμάσουν το VR, γιατί μόνο και μόνο που το έβαλαν πάνω τους και είδαν τι έβλεπαν, έμπαιναν σε εκείνον το mentality, απλά άφηκαν το πίσω και φύγαν. Πλέον δεν έχω πάει σε συνάντηση με εταίρους από το εξωτερικό ή σε εκπαίδευση που ο κόσμος να μένει ενθουσιασμένος που ένα έχει VR. Οπότε θεωρώ ότι ναι, θα υπάρχει κόσμος που θα αντιδράσει, θα υπάρχει κόσμος ο οποίος θα πει εγώ χρησιμοποιώ τον ChatGPT που είπατε πριν, οπότε δεν έχω λόγο να συμμετέχω. Όμως σιγά σιγά τούτο είναι να αλλάξει. Θεωρώ ότι να γίνει μέρος της ζωής μας, που είναι μέρος της ζωής μας η χρήση του AI, και σιγά σιγά τέτοια εργαλεία θα γίνουν πολλά σημαντικά. Βασικά, εντάξει, εγώ μεγαλώνοντας μεγάλωσα όταν ξεκινούσε το VR που είπες πριν, άρα έβλεπα ότι έμπαινε πολλά δυναμικά μέσα στο gaming industry, άρα δεν ήρθα ποτέ αντιμέτωπος με κάτι τέτοιο, ότι κάποιος φοβάται το VR. Σίγουρα ήρθα αντιμέτωπος με φωνές τούτων, ξέρεις, από την οικογένεια μου, πιο μεγάλα άτομα. Αλλά βλέπω τώρα ότι υπάρχει πολλοί κόσμος που όντως για το AI είναι πολλά εναντιωμένος,
Αλλά όντως βλέπουμε ότι υπάρχουν εταιρείες που τα βάλουν μέσα στα software τους ήδη, πάνω στα τηλέφωνα που χρησιμοποιούμε. Άρα υποθέτω ότι, όπως είπες και εσύ, σιγά σιγά είναι να φύγει τούτη η αποξένωση του κόσμου με το Ακριβώς. AI, γιατί να γίνει μέρος της ζωής μας. Κοιτάξτε. Γι' αυτό και η προσπάθεια που γίνεται τώρα είναι κοινό που να δώσουμε στον κόσμο να είναι πάρα πολλά στοχευμένο και μάλιστα να είναι με τρόπο που να μπορεί να του δώσει το κίνητρο να το δοκιμάσει. Mm-hmm. Είδαμε όλοι τα εργαλεία που υπάρχουν τώρα στο AI. Είναι κοινό που εμένα δεν μ' αρέσει, ενώ ότι είναι πολλά απλά, απρόσωπα. Mm-hmm. Οπότε εμείς θα προσπαθήσουμε να δώσουμε μια σειρά από εργαλεία τα οποία θα τους οδηγήσουν να τα δοκιμάσουν. Δηλαδή θα έχουμε την πλατφόρμα μας με το εκπαιδευτικό υλικό, θα έχουμε το bot μας, το οποίο θα είναι παρόμοιο μαζί με το ChatGPT και το Perplexity και τα υπόλοιπα. Θα τους δώσουμε το νερόκλιμα Learn, Mm-hmm. το οποίο ουσιαστικά μέσα από εκείνο θα μπορούν να μάθουν και για διάφορες πρακτικές αλλά και για διαδικασίες που υπάρχουν ανά την Ευρώπη. Το νερόκλιμα Lens, που είναι ένας φακός στο τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή για την κλιματική αλλαγή στην Ευρώπη. Το νερόκλιμα Play, το οποίο είναι διάφορα παιχνίδια τα οποία είναι εκπαιδευτικά. Άρα Το οποίο εσείς αναπτύξατε ή λοιπόν, ήταν έτοιμα? Τα ανάπτυξε ένας πολύ καλός συνεργάτης από τη Γαλλία, το IDL, γιατί ξέχασα Γαλλία πριν, που η πρώτη εικόνα που είδαμε πάρα πολλά θετική. Άρα έγιναν develop για το νιουρόκλιμα. Ακριβώς. Ξεκάθαρα, Ξέρεις τι, πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα χτίζετε. Δημιουργείτε εργαλεία, έχετε στόχους, βλέπετε πώς να ξεπεράσετε την αντίσταση από τον κόσμο, αλλά πώς στην ουσία θα κινητοποιήσετε τον κόσμο να τα χρησιμοποιήσει? Διότι μιλάς για τα διαφορετικά εργαλεία που είναι απρόσωπα και δίνεις την εντύπωση ότι θα γίνει κάτι διαφορετικό με το νουρόκλιμα. Άρα ποια είναι αυτή η γραμμή που θα ακολουθηθεί ώστε να θέλει ο απλός πολίτης και όσοι μας ανέφερες πριν να ασχοληθεί με αυτά τα εργαλεία? Αυτή τη στιγμή που μιλούμε, γενικά στο έργο, χτίζεται μια στρατηγική που θα ακολουθηθεί για να εμπλέξουμε τον κόσμο πρώτα απ' όλα να δοκιμάσει τα εργαλεία μας, γιατί για μας η δοκιμή των εργαλείων δεν είναι μόνο για να δούμε τα αποτελέσματα και να δούμε τι πήγε καλά και τι πήγε λάθος, αλλά ταυτόχρονα έναν έναυσμα να προωθήσουμε τα αποτελέσματα του έργου στους πολίτες της κάθε χώρας, αλλά και γενικά στην Ευρώπη. Κάτι το οποίο εμένα εντυπωσιάζει πάρα πολλά που έργα μεγάλα σαν το νιουρόκλιμα και το Horizon είναι ότι διάσου τη δυνατότητα να είσαι δημιουργικός. Δηλαδή έχουμε εξαιρετικούς εταίρους στο έργο, οι οποίοι έχουν διοργανώσει σεμινάρια, έχουν διοργανώσει καμπάνιες, έχουν διοργανώσει διάφορες δράσεις και διαδικασίες για να δώσουν μια πρώτη γεύση στον κόσμο του τι συμβαίνει. Με το πέρασμα των επόμενων μηνών, το πράγμα να γίνει πιο έντονο. Και θεωρώ ότι πάρα πολλοί κόσμος θα πάρει μια γεύση, ίσως κάποιοι να το δοκιμάσουν και εμείς θα δούμε αναλόγως. Αν δεν φτάσει να πρέπει να φτάσει, να το ενισχύσουμε κι άλλο. Γενικά είναι μια ζωντανή διαδικασία, η οποία συνεχίζει συνεχώς και θεωρώ ότι είμαστε σε πολλά καλό δρόμο όσον αφορά το να φτάσουμε τους πολίτες. Το μόνο που ξέρω και που έρχεται και η ανάγκη να το πετύχουμε είναι να μπορέσουμε να τους αφήσουμε ικανοποιημένους, αλλά γι' αυτό υπάρχει και το κατάλληλο τμήμα στην πρόταση, το οποίο ασχολείται με τη διαχείριση του πώς μας βλέπει η αγορά, με τη διαχείριση των approaches, των experimental approaches, με τη διαχείριση της επικοινωνίας του έργου. Δηλαδή όλα είναι μελετημένα. Άρα μπορείτε να φτάσετε από τη Στεφανία στο Τσέρι μέχρι τον Νικόλα στο Παραλίμνη και να υπάρχει εμπλοκή του καθενού στην κλιματική αλλαγή. Ακριβώς. Στεφανία στο Τσέρι, Νικόλα στο Παραλίμνη, να σας ενδιαφέρει η κλιματική αλλαγή και το AI, εννοείται ότι μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας και εμείς θα σας φέρουμε κοντά.
Τι γίνεται με τους φορείς όμως? Δηλαδή απευθύνεται η τεχνολογία που ετοιμάζεται και σε επίσημους φορείς, σε άτομα που παίρνουν αποφάσεις ή μόνο στο ευρύ κοινό? Η συμμετοχή και το ενδιαφέρον που θα δείξουν και οι φορείς και οι stakeholders, αλλά και όσοι ασχολούνται με την κλιματική αλλαγή ενεργά, θα είναι μείζωνος σημασίας για την επιτυχία του έργου. Είχαμε ένα κομμάτι στο έργο στο οποίο έπρεπε να ανατρέξουμε σε πολιτικές της Κύπρου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γύρω από την κλιματική αλλαγή, γύρω από την ενδυνάμωση των πολιτών κλπ. Μπορώ να σας πω ότι χωρίς τη βοήθεια συγκεκριμένων πολιτικών τμήματων του κράτους, αλλά και ανθρώπων που μετέφεραν τη γνώση τους και από την ακαδημία, αλλά και από την πολιτική σκηνή, δεν θα κατάφερνα ποτέ μαζί με την ομάδα μου να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Διότι μεταφέραν μας γνώση την οποία δεν γνωρίζαμε και την οποία μέρα με τη μέρα βλέπουμε να αλλάζει. Αν θυμάστε πριν πάσατε για το Fit for 55, τον Φεβράριο ξεκίνησε η συζήτηση για το Fit for 2040. Όπως στόχος είναι ως το 40, το 55% που είπαμε πριν, να γίνει 90%. Άρα οι συνθήκες όσον αφορά την κλιματική αλλαγή να αλλάσουν συνέχεια. Και θεωρώ ότι εκείνος που μείνει πίσω και πρέπει να ακολουθήσει για να κατανοήσει και να φέρει την αλλαγή, γιατί εκείνος που να φέρει την αλλαγή είναι ο πολίτης, η ενεργή πολιτότητα και το ενδιαφέρον μας για το μέλλον. Καλά, θα έρθει να σου πει όμως ο Κύπριος πολίτης ότι ρε φίλε, θα εξαρτηθεί τώρα από το καλαμάκι μου εμένα αν θα αλλάξουμε το κλίμα ή μήπως να δώσουμε βαρύτητα στις βιομηχανίες που εκπέμπουν τα πάνδυνα. Τούτο είναι πολύ μεγάλο σημείο. Και γι' αυτό που θέλουμε και την πολιτεία, αλλά και τον πολίτη να συμμετέχει. Τούτο μπορεί να μην είναι κάτι που αφορά αυτόν καθ' αυτόν τον γυρόκλιμα, αλλά ας το σκεφτούμε ως εξής. Το ότι αποφασίζεις να χρησιμοποιήσεις χάρτινο καλαμάκι ή το stainless steel, μπορεί να έρχεται να σου το θέσει νομοθετικά το κράτος μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά εσύ στον προσωπικό σου χρόνο μπορεί να μην το κάνεις. Εσύ είναι η διάποφαση να το κάνεις. Επομένως, συνειδητά ο πολίτης έρχεται να προσφέρει ό,τι μπορεί για το καλύτερο δυνατόν αποτέλεσμα. Τούτο είναι μια μεταβλητή που κρατούμε. Η δεύτερη μεταβλητή είναι ότι το κράτος έρχεται να θέσει διαδικασίες ούτως ώστε να συνυφασμένες οι ανάγκες που υπάρχουν που την Ευρωπαϊκή Ένωση για τους στόχους που πετεθήκαμε από τον Green Deal, περιορίζοντας κάποιες καταστάσεις. Έγνωστα κάποια πράγματα, τα οποία θέλω να επεκταθώ. Αλλά, ναι, έχεις δίκιο. Δηλαδή, το κράτος ίσως σε κάποιες περιπτώσεις να πρέπει να είναι πιο αυστηρό, όχι μόνο με τους πολίτες, αλλά και με τις μεγάλες εταιρείες ή εταιρείες οι οποίες παράγουν περισσότερους ρήπους από ό,τι θα έπρεπε. Τούτο, για αυτό που θέλουμε την εμπλοκή και της πολιτείας και των stakeholders για να έρθουν να κατανοήσουν ότι από τη στιγμή που συμμετέχουν σε μια διαδικασία, από τη στιγμή που βλέπουν τους πολίτες ότι είναι ενεργοί, πρέπει να πάρουν πιο ριζικές αποφάσεις. Βεβαίως, για να είμαστε ειλικρινείς, επειδή μέσα από το έργο είδα το εξής εντυπωσιακό. Μπορεί να είμαστε μια κοινοπραξία 15 οργανισμών, αλλά όπως και να το δεις, κάθε χώρα με τις εταιρείες που εκπροσωπείται έχει διαφορετικές προτεραιότητες και ενδιαφέροντα όσον αφορά το περιβάλλον. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί εταιρείοι οι οποίοι είχαν σαν priority την ενίσχυση του agriculture. Πάρα πολλοί εταιρείοι που είχαν ως ενδιαφέρον την χρήση των εναλλακτικών πηγών ενέργειας. Υποθέτω ότι τον παίζει ρόλο και με το κύριο industry της κάθε χώρας. Για εμάς είναι ο τουρισμός, για παράδειγμα. Ακριβώς. Ήταν το οικονομικά industry που απασχολούν τη χώρα, εν το πόσο μπροστά είσαι
σε κάποια θέματα. Δηλαδή υπάρχουν χώρες στην Ευρώπη που το θέμα χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας έχουν το λιμένο. Οπότε ίσως να μην τους ενδιαφέρει τόσο πολλά όσο το agriculture. Εμείς ως Πεντζομενή Λαός έχουμε ένα σημαντικό πυρήνα το agriculture, αλλά δεν ανοίγεται σε όλη τη χώρα και δεν έχει το επίπεδο που έχει, την ένταση, όχι το επίπεδο, γιατί έχουμε περιοχές στην Κύπρο που έχει εξαιρετικές υποδομές και παράγει εξαιρετικά προϊόντα και υλικά, που μεγάλο μέρος της χώρας ασχολείται με το agriculture. Οπότε λογικό οι συγκεκριμένες χώρες να έχουν το ενδιαφέρον, να θέλουν να εστιάσουν. Παρότι και ειδικά μετά το policy, το from farm to fork, που είναι εξαιρετικό. Το οποίο λέει, ξέρετε παιδιά, όσο πιο φυσικά και βιολογικά θα είναι τα προϊόντα, τόσο το καλύτερο για το μέλλον της Ευρώπης. Λογικό πάρα πολλές χώρες να εστιάζουν για μένα. Εμείς ως Κύπρος που εστιάζουμε? Τούτη είναι μια ερώτηση που θα πρέπει να ρωτήσουμε τους πολιτικούς μας. Γιατί εγώ μπορώ να σου πω πού θεωρώ ότι πρέπει να εστιάσουμε, πού νιώθω ότι εστιάζουμε, αλλά τούτη είναι μια ερώτηση που πρέπει να τεθεί στην πολιτεία. Διότι η ίδια η πολιτεία πρέπει να αποφασίσει πώς θα είναι έτοιμη να απαντήσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση για το τι πράξεις κάνει για να φτάσει πιο κοντά στον Green Deal. Άμα ρωτάς, εκείνο που πρέπει να εστιάσουμε αυτή τη στιγμή είναι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Είμαστε πίσω, θα πρέπει να είμαστε πιο μπροστά. Νομίζω δεν κάνουμε λάθος, είμαστε η χώρα που χρησιμοποιεί σχεδόν εξ ολοκλήρου fossil fuel. Εκτός που κάποιους ανεμόμυλους που βλέπουμε μέσα στο highway. Και κάποια φωτοβολταϊκά. Κάποια φωτοβολταϊκά, ναι. Ναι, σε μεγάλο μέρος χρησιμοποιούμε τα και γι' αυτό που πρέπει να πάρουν ριζικές αποφάσεις. Και θεωρώ είμαστε μια χώρα όπου σπάζω αυκό πάνω στο αυτοκίνητο μου και ώσπου να φύγω γίνεται ομελέτα. Δηλαδή. Μάης έφτασε ο καιρός. Ναι. Γίνεται ακόμα να συζητούμε γιατί. Φυσικά υπάρχουν στα τμήματα και στην κυβέρνηση αλλά και στη Βουλή τα οποία δουλεύουν μαζικά και έντονα για να αλλάξουν κάποια πράγματα, αλλά δεν τα βλέπουμε ακόμα. Δεν τα νιώθουμε και ελπίζω σύντομα να έρθουν κοντά μας. Γιατί τα παραπάνω γίνονται στα παρασκήνια, πρέπει να βγει μια νομοθεσία για να το νιώσουμε και εμείς στο πετσί μας ουσιαστικά. Ακριβώς, τούτον ισχύει. Δηλαδή, είναι κάτι που συμβαίνει συχνά και όχι μόνο για την ενέργεια, οι πολιτικές του ΙΑ κλπ. Αλλά γενικά. Θράσο, πόσοι εταίροι συμμετέχουν από Κύπρο και Ελλάδα? Λοιπόν, από Κύπρο είναι 3. Είναι η Standout 2. Είναι το Trunic και το ITML Κύπρου. Και από την Ελλάδα είναι το Novel Core και το IASIS. Όπου είναι ενδιαφέρον γιατί το ITML και το Novel Core είναι πιο τεχνικοί οργανισμοί, ενώ οι άλλοι 3 έχουν τη βάση τους περισσότερο στην έρευνα, στην εκπαίδευση, στην χαράξη πολιτικής και μέσα από τούτη τη συνεργασία μαθαίνει ο ένας από τον άλλο, που είναι το πιο σημαντικό. Και ποιος ο δικός μας ρόλος ως Standout του, γιατί μιλούσαμε και πριν να μπούμε στο στούτιο για μερικά παραδοτέα. Ναι. Και είπες μας ότι τη συγκεκριμένη στιγμή δουλεύετε πάνω στο παραδοτέο 7.7. Άρα ποιος ο ρόλος μας πάνω στα παραδοτέα τούτα και το συγκεκριμένο παραδοτέο? Σου κάνω μια μικρή περιήγηση, γιατί το έργο τρέχει από το Γενάρη του 2024 και τώρα είμαστε σχεδόν στα μέσα του έργου. Πώς το βιώσαμε? Το πρώτο και πιο σημαντικό πράγμα που έπρεπε να κάνουμε ήταν ότι έπρεπε να δούμε τι υπάρχει σε πώληση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο ήταν κάτι πολλά χρονοβόρο και με τη βοήθεια και του Trunic αλλά και διάφορων πολιτικών που την Κύπρο και το εξωτερικό που μας βοήθησαν, καταφέραμε να κάνουμε έναν
τηλικών παραδοτέων, το οποίο δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν είναι δημοσιεύσιμο, γιατί να το χρησιμοποιήσουμε κατά τη διάρκεια του έργου, με πάρα πολλές πληροφορίες για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Και μέσα από τούτο μάθαμε κάτι πολύ σημαντικό. Ότι μπορεί να μιλάμε διάφορα για την Ευρώπη, αλλά οι πολιτικές της για την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι άρτιες και πολλά σημαντικές για το μέλλον και την ύπαρξη, θεωρώ, του περιβάλλοντος αλλά και της ίδιας της Ευρώπης. Όταν μελετάτε συνολικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μελετάτε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή μόνο τις χώρες από τις οποίες είναι οι εταίροι? Προσπαθούμε να βλέπουμε την Ευρώπη από όλες τις πλευρές. Διότι και οι ίδιες οι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης ξεκινούν στη βάση τους σε ένα πιο οικουμενικό επίπεδο. Δηλαδή το Green Deal λέει ένα Green Deal for Cyprus, Green Deal for Greece. Είναι focus στην Ευρώπη. Επομένως, προσπαθούμε να τα βλέπουμε με ένα πιο σφαιρικό μάτι, να καλύφουμε όλες τις ανάγκες που υπάρχουν, γιατί ακόμα και οι χώρες που δεν εκπροσωπούνται στο έργο, αύριο θα θέλουν να χρησιμοποιήσουν τα εργαλεία μας, θα θέλουν να μεταφέρουν τη γνώση της δικής τους χώρας και κουλτούρας, οπότε θέλουμε τους να είναι μέρος της διαδικασίας. Ήταν πολλά καλή ερώτηση σου, Στεφανία, γιατί όντως βλέπουμε χώρες οι οποίες μπορεί. Δεν ξέρω ποιες χώρες είναι μέσα στην κοινοπραξία, αλλά βλέπουμε χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι οποίες έχουν βέλτιστες πρακτικές που μπορούμε να ακολουθήσουμε. Αν δεν είμαι μέσα στην κοινοπραξία, λογικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τα παραδείγματα που γίνονται στις χώρες. Φυσικά. Ναι. Φυσικά. Το πιο μίτσι παράδειγμα που μπορεί να σκεφτεί, το οποίο προσφέρει κάτι στη διαδικασία, εμείς θέλουμε το. Και πιάσαμε το. Δηλαδή, πολλά ωραία παραδείγματα. Θυμούμαι ότι σε ένα meeting που είχαμε πάει, είχαμε κάνει μια συζήτηση για το πώς θα μπορούσε μια ομάδα νέων να χρησιμοποιήσει τα εργαλεία μας στο μέλλον για να κάνει μια καμπάνια. Και ήταν τότε που έγιναν οι θλιβεροί κατακλυσμοί και η ζημιά που έγινε στη Βαλένθια, και πώς θα μπορούσαμε να τους βοηθήσουμε να χτίσουν μια καμπάνια, πρώτα απ' όλα για να δυναμώσουν την κοινότητα μέσα στη Βαλένθια, και ταυτόχρονα για να τους δώσουμε την ευκαιρία να κινηθούν πιο εύκολα πιάνοντας ποιοτικό υλικό. Το αποτέλεσμα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον και πάρα πολλοί από τους εταίρους ήβραν το αποτέλεσμα τότε θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί σε διάφορες άλλες περιπτώσεις, σε διάφορες άλλα σημεία την ιστορία της Ευρώπης, τη μελλοντική, όπου εύχομαι να μην χρειαστεί, αλλά μπορεί να έχουμε τα ίδια αποτελέσματα. Επομένως, βλέπεις ότι είναι όριο και ποιοι συμμετείχαν. Συμμετείχαν ένας οργανισμός που την Ιταλία, ένας οργανισμός που την Κύπρο, ένας οργανισμός που την Γαλλία, για να γίνει τούτη η καμπάνια και τούτη η διαδικασία. Οπότε αντιλαμβάνεσαι πως μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Μπορείς εσύ να κάνεις μια καμπάνια που να αφορά την Ελλάδα. Μπορεί κάποιος στην Ελλάδα να κάνει μια καμπάνια που αφορά την Κροατία. Άρα η δική μας πράξη μέχρι τώρα, ως Stand Out Edu, είναι η συλλογή πληροφοριών για τις νομοθεσίες στην ουσία και στην Κύπρο και πανευρωπαϊκά, ώστε να αξιοποιηθούν. Το ήταν το πρώτο μέρος, ναι. Στη συνέχεια είχαμε αναλάβει ήταν πολλά challenging σαν task και διαδικασία, που ήταν να δούμε τι υπάρχει σε διάφορα approaches πειραματικά για τη συμμετοχή των πολιτών στην έρευνα, δηλαδή τα experimental approaches όπως το είχαμε ονομάσει, και θέλαμε να δούμε τι εμάθαμε, τα lessons τα οποία έχουμε μάθει μέσα από τη διαδικασία που ακολούθησε, και είχαμε δύο βασικά focus. Το ένα focus ήταν πώς να εστιάσουμε στους πολίτες και να τους δώσουμε μια γεύση από το AI, και το δεύτερο είναι πώς να τους κάνουμε να εμπλαγούν πιο ενεργά. Και ξεκινήσαμε να το χτίζουμε τούτον, γιατί ως εργαλείο ήταν να δοθεί μετά στην ομάδα που ασχολείται με τα πιλωτικά τεστ,
την οποία έχουμε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι εμείς να διατελέσουμε και ξεκίνησε τώρα να ζυμώνεται. Και κατά τη διάρκεια του χτισήματος πήραμε μια απόφαση η οποία, επειδή θα ήταν δημόσιο το συγκεκριμένο deliverable, πήραμε μια απόφαση σαν standard του, την οποία σεβαστήκε και η ομάδα της standard του, αλλά και οι εταίροι δεχτήκαν την με χαρά, να δώσουμε έναν ύφος πιο handbook στο όλο deliverable. Και εκείνος που θα θέλαμε να ενισχύσουμε με το handbook είναι διάφοροι ερευνητές ή stakeholders ή δασκάλοι και εκπαιδευτικοί, οι οποίοι στο μέλλον θα ήθελαν να ασχοληθούν με την έρευνα γύρω από τα experimental approaches στην συμμετοχή των πολιτών με τη χρήση AI ή που εμπλέκουν μέσα το κλίμα. Και ήταν πολύ ενδιαφέρον να δούμε το πώς οι σταθεροί και οι προκαθορισμένοι, ας το πούμε, indicators, οι στόχοι του έργου, οι οποίοι ήρθαν μπροστά μας σιγά σιγά καθ' όλη τη διάρκεια του deliverable, ήρθαν να δέσουμε κάποιες άλλες ανάγκες και κάποιους άλλους στόχους, οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν για να γίνει πολλά καλύτερη χρήση του AI και γενικά στην έρευνα. Δηλαδή, θυμούμε 4 συγκεκριμένες παραμέτρους, οι οποίες είναι ποιοτικές και τις οποίες, παιδιά, στο μέλλον να κάνει κάποιος έρευνα και να θέλει να εμπλέξει τη χρήση του AI, είναι πάρα πολύ σημαντική, που είναι η εμπιστοσύνη, είναι το inclusivity, είναι το accuracy, λοιπόν, και είναι το accessibility. Γιατί ποια είναι η διαφορά του inclusivity με το accessibility? να σου πω, το accessibility έχει σαν βάση το να μπορείς να έχεις τα εργαλεία για να χρησιμοποιήσεις το τελικό σου, την τελική σου βιβλιοθήκη. Δηλαδή μπορεί να είσαι διάνοια στους υπολογιστές, αλλά μην έχεις υπολογιστή. Άρα σου κάνει το εργαλείο μας. Το inclusivity είναι να μπορεί να παρέχει την δυνατότητα σε άτομα τα οποία μπορεί για οποιοδήποτε λόγο να έχουν κάποια σωματική ή οποιοδήποτε μορφή σαν αναπηρία. Μαθησιακή. Μαθησιακή, για να μπορούν να έχουν access στα εργαλεία μας. Το accuracy είναι ότι πρέπει να είναι επιτυχημένο. Δηλαδή πρέπει την ώρα που κάνεις, που ψάχνεις κάτι, το αποτέλεσμα να σε αφήνει ευχαριστημένο. Μπορεί το νόημα ή εκείνο που περίμενες να μην είναι εκείνο που να δεις, αλλά τουλάχιστον να είσαι ικανοποιημένος ότι ευκάλεσαι σου το αποτέλεσμα που περίμενες. Ενώ που είναι κοντά στο ερώτημα σου. Το trust, ερχόμαστε πίσω στη συζήτηση που είχαμε που την αρχή της συνέντευξης, ότι παιδιά πρέπει να υπάρχει εμπιστοσύνη. Και ένας, θεωρώ εγώ προσωπικά, αλλά και η ομάδα μου, ότι ένας ο οποίος ξεκινά να κάνει μια έρευνα τώρα ή να χτίσει μια εργαλειοθήκη, θα πρέπει τούτα τα σημεία να μπορεί να μπουν στο τραπέζι. Πώς το εξασφαλίζεις αυτό? Είναι δηλαδή δημοσιοποιημένα σε κάποια βάση δεδομένων, ερευνητική? Τι εννοείς ακριβώς? Οι πειραματικές προσεγγίσεις, το handbook το οποίο ετοιμάσατε. Θα σου πω. Το handbook μας είναι αναρτημένο στη σελίδα του έργου. Έγινε μια προσπάθεια μέσω της σελίδας να δώσουμε στους πολίτες όλα τα deliverables και τα handbooks τα οποία θεωρούνται από το έργο ότι είναι δημόσια και ότι πρέπει να πάνε όσο πιο μακριά γίνεται. Επομένως, ένας πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος ενδιαφέρεται να δει λίγο παραπάνω για τον τομέα, να βρει μέσα παιχνιδοποιημένες διαδικασίες, τεχνικές που χρησιμοποιούν στην Ευρώπη για αξιολόγηση ερευνών, για AI, διάφορα AI tools και gamified tools, τα οποία κάνουν τη διαδικασία πιο ενδιαφέρουσα, όλων των πακέτων
μπορούν να το βρουν μέσα από τη σελίδα του Νιουρόκλιμα. Άρα θα πρέπει κάποιος να γνωρίζει για το έργο, ώστε να εκμεταλλευτεί αυτές τις πληροφορίες. Δηλαδή, αύριο, αν ένας ερευνητής από το Πανεπιστήμιο Κύπρου θέλει να τρέξει μια αντίστοιχη έρευνα, δεν θα το βρει στις βάσεις δεδομένων τις ερευνητικές. Θα πρέπει να γνωρίζει για το έργο, να μπει στο neuroklima.eu και να κατεβάσει το αρχείο. Θα ήταν καλό να το κάνει μέσω της σελίδας μας. Βέβαια, οι πλήστοι ερευνητές γνωρίζουν ότι και μέσα από τη σελίδα της Κομισιόν αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορούν να βρουν κάποια από τα εργαλεία. Πρέπει να ξέρουν πού να ψάξουν. Ναι. Αλλά τους προτείνω να μπουν στη σελίδα μας. Τους προτείνω να δουν τι προσπαθούμε να κάνουμε. Ίσως αύριο να εμπλακούν πιο ενεργά στην προσπάθεια μας. Ίσως αύριο να μπορέσουμε εμείς μαζί τους να φέρουμε το έργο ένα βήμα παρακάτω. Γιατί όσο προχωράει η διαδικασία χτισήματος του εργαλείου, αλλά και των αναγκών που υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γεννιούνται νέες προσδοκίες, νέες ανάγκες, νέοι στόχοι. Επομένως, το εργαλείο που να μείνει στην Ευρώπη, εμείς να το χρησιμοποιήσουμε για να φτάσουμε ακόμα πιο μακριά σε άλλους στόχους που υπάρχουν. Αύριο μπορούμε να κάνουμε κάτι για το agriculture. Θέλουμε να το βάλουμε στη ζωή μας σαν ερευνητές και ίσως φίλοι, συνεργάτες, ερευνητές που την Κύπρο που θέλουν να μας ρωτήσουν και να μάθουν παραπάνω μπορούν να το κάνουν και εμείς με τα χαράς να τους δώσουμε πληροφορίες. Γιατί ίσως κάποια ιδέα τους να μπορεί να μας βοηθήσει και εμάς με το έργο αλλά και με μελλοντικές έρευνες. Ξέρετε πόσες έρευνες μηνίσκουν στο τραπέζι γιατί δεν υπάρχει το κονδύλι, κάποιος δεν ήξερε τη διαδικασία, υπήρχε μια αμφιβολία για το πώς να προχωρήσεις, ποιες είναι τα requirements και ποιες είναι οι ανάγκες. Πάρα πολλές. Ή κάποιες φορές βλέπουμε ότι γίνονται και οι έρευνες, αλλά η διάχυση τους προς το κοινό να αποτυχάνει. Τούτον θα ήταν ένα τεράστιο θέμα συζήτησης, το οποίο θα μπορούσαμε να μιλούμε για ώρες για το πώς μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, αλλά η διάχυση τους και πρόθεση τους στον τελικό δικαιούχο, και αρέσκει μου που λέμε τελικό δικαιούχο την ομάδα στόχου, γιατί εκείνος μπορεί να αποφεληθεί στο τέλος της ημέρας, πρέπει να φτάσει. Πρέπει να φτάσει, πρέπει να αγκαλιαστεί, πρέπει να μας δώσει feedback ή θετικό ή αρνητικό για να διορθωθεί και να προχωρήσουμε παρακάτω. Εντάξει, αλλά τώρα μιλούμε για το νιουρόκλιμα, το οποίο είπαμε είναι κάτω από το κονδύλι Horizon Europe, μεγάλο κονδύλι. Άρα υποθέτω ότι υπάρχει η πιθανότητα και η δυνατότητα να φτάσει στα αυτιά πιο ψηλό βαθμό, να το πω έτσι, ατόμων οι οποίοι μπορεί να βοηθήσουν στη διάχυση του υλικού. Ακριβώς. Είτε είναι υπουργεία, είτε βουλευτές, είτε stakeholders που είπες και εσύ ο ίδιος πριν λίγο. Σου πω παράδειγμα. Είχαμε έναν έργο σαν οργανισμός, το οποίο να αφορούσε την ψυχική υγεία και την ενδυνάμωση οδηγών λεωφορείων για τη διαχείριση συγκρούσεων, το κοινωνικό θάρρος, το στρες, έλεγχος του στρες. Συγκρούσεως στη δουλειά ή συγκρούσεως λεωφορείο. Συγκρούσεως στη δουλειά. Ευτυχώς. Ναι, το πήραμε τόσο μακριά. Ευτυχώς. Λοιπόν, το συγκεκριμένο έργο, όταν τελείωσε τα αποτελέσματα του, σε μια και οι δύο χώρες που συμμετείχαν αγκαλιάστηκαν πάρα πολλά. Και υπήρχαν πάρα πολλοί οργανισμοί, μάλιστα υπήρχε και ένας οργανισμός λεωφορείων το οποίο εφάρμοσε το και κάνει το τούτον σχεδόν κάθε χρόνο. Δοκιμάζει το με τους υπαλλήλους του. Τούτο το πράγμα ήταν τόσο θετικό για το έργο μας, όπου ανανεώθηκε, είναι το Competence Plus 2, το οποίο ήρθαμε να προσθέσουμε τώρα στοιχεία του στοιχεία inclusivity and diversion, το οποίο ήταν μια ανάγκη που προέκυψε και μέσα από το feedback που έπιανε από τους πολίτες. Άρα τι έχουμε ότι ξεκινά μια έρευνα
ξεκινά μια διαδικασία, μια προσπάθεια για να χτίσουμε ένα υλικό, ένα εκπαιδευτικό υλικό, να δοθεί στους πολίτες, αν αγκαλιαστεί και φτάσει κοντά τους, τότε έχουμε καταφέρει κάτι. Αν μείνει στο τραπέζι, δεν καταφέραμε τίποτε. Τούτο είναι πολύ θετικό για να βλέπουμε ότι τα ευρωπαϊκά έργα είναι κάτι που γίνεται, μένει στο ράφι και μετά να ασχολείται κανένας μαζί τους. Έχουν εξέλιξη ακόμα και μετά την πληρότητα του χρόνου όταν τελειώσει το έργο. Ναι. Και εδώ μιλάμε ουσιαστικά για την εμπλοκή των πολιτών. Ακριβώς. Την εμπλοκή και την παραγωγικότητα των πολιτών με βάση την πληροφορία που έχει φέρει το έργο. Ακριβώς, και πολλά σημαντικό όχι μόνο το να εμπλακούν οι πολίτες, αλλά να εμπλακούμε και εμείς οι ίδιοι οι οποίοι παράγουμε τα εργαλεία. Να νιώσουμε ότι έχουμε καταφέρει κάτι, να φέρουμε τους πολίτες κοντά και τι γίνεται. Ο πολίτης μπορεί να το απορρίψει. Εμάς διάμασε ένα μήνυμα. Ότι ίσως κάτι κάναμε λάθος, ότι ίσως θα πρέπει να μάθουμε που το ότι είπε λάθος και να φέρουμε κάτι ακόμα καλύτερο. Ίσως οι οδηγοί λεωφορείων, σε εκείνο το παράδειγμα που σας είπα, να μας έλεγαν ότι ξέρεις, πιο πολλά που όλον την έρευνα άρεσε μου το κομμάτι που μας εμπλήσετε πώς να είμαστε πιο περιβαλλοντικοί. Πώς να προσέχουμε το περιβάλλον, πώς να εφαρμόσουμε πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσω του λεωφορείου, μπορεί να μας ενδιαφέρει παραπάνω από το υπόλοιπο κομμάτι. Γιατί έχουμε τις τεχνικές μας. Ίσως τώρα να μας δει ένα μήνυμα. Ένα σημαντικό μήνυμα ότι μπορεί κι άλλα επαγγέλματα, άλλες οικονομικές δραστηριότητες να έχουν ανάγκη να εκπαιδευτούν στη χρήση sustainable πολιτικών και πρακτικών για το περιβάλλον. Εσύ τι θα συμβούλευες τον κόσμο που μας ακούει, μάλλον με ποιον τρόπο θα το συμβούλευες να εκμεταλλευτεί τη γνώση που παρέχουν τα εργαλεία του νουρόκλιμα? Το πρώτο βήμα το δοκιμάσει. Όταν θα είμαστε έτοιμοι να το δοκιμάσει. Φυσικά, μέσα από τη σελίδα της Standout Edu, εμείς να τους καλέσουμε πολλά σύντομα να συμμετέχουν στην πειραματική διαδικασία. Πολίτες, νέοι εκπαιδευτές νέων, stakeholders, δημοσιογράφοι και εκπαιδευτικοί, θέλουμε τους κοντά μας να μεταφέρουν τη δική τους εικόνα και άποψη γύρω από το πώς βλέπουν τα εργαλεία μας. Όταν είναι έτοιμα, θέλουμε ό,τι έχουν μέσα τους συσσωρευμένο την κρυφή ανάγκη να μεταφέρουν ιδέες, λύσεις, να ψάξουν για καλές πρακτικές και να μεταφέρουν καλές πρακτικές, να το κάνουν. Διότι ιδέες έχουμε όλοι. Και καμιά φορά οι ιδέες μας μπορούν να φέρουν αλλαγή. Για να φέρουν όμως την αλλαγή πρέπει να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω. Και τα εργαλεία του νιουρόκλιμα ήρθαν να βάλουν στο τραπέζι την ευκαιρία για να μπουν τούτες ιδέες. Δηλαδή να οδηγήσουν στα tipping points που είπαμε στην αρχή. Εγώ παιδιά πιστεύω ότι έχουμε εξαιρετικά μυαλά στην Κύπρο. Έχουμε νέους με φανταστικές ιδέες, οι οποίοι είτε λόγω του ότι ακόμα δεν έχουν την ευκαιρία να μεταφέρουν τις σκέψεις τους, είτε επειδή νιώθουν πως θα φτάσει πουθενά η όλη τους τούτη όλη προσπάθεια, μην ίσκους το περίμενε. Θέλω όμως να δούμε την ευκαιρία. Γι' αυτό εμπλέγουμε και τους πολιτικούς μας, γι' αυτό εμπλέγουμε και τους δημοσιογράφους, γιατί ίσως μέσα από τη διαδικασία να πάρουν πληροφορίες, να πάρουν σκέψεις και γνώσεις που αφήνουν την αλλαγή. Έστω στις ημέρες δεν που θέλουμε να αποφύγουμε η κλιματική αλλαγή και η κλιματική κρίση να γίνουν ακόμα χειρότερες από ό,τι ήταν το 1990. Θέλουμε το 2050 να φτάσουμε στο στόχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πολλά σημαντικά τούτα που μας λες, Θράσο, ειδικά τη συγκεκριμένη στιγμή, γιατί φτάνουμε και στο τέλος του επεισοδίου. Μίλησες μας για το ότι πρέπει να φτάσουμε ένα βήμα πιο κάτω στην κλιματική αλλαγή και ότι όντως έχουμε εξαιρετικά μυαλά στην Κύπρο που πολλές φορές μείνουν αχρησιμοποιητά. Και πολλά σημαντικό που βλέπουμε ότι στο νιουρόκλιμα προσπαθούμε και εμείς ως Standout Edu και προσπαθούν γενικά και οι υπόλοιποι εταίροι να φέρουν και τα μυαλά
κοντά στο νιουρόκλιμα, κοντά στο πρόγραμμα, έτσι ώστε να αξιοποιηθούν. Θεωρώ ότι πρέπει να είναι ο στόχος όχι μόνο του νιουρόκλιμα, αλλά κάθε ερευνητική διαδικασία. Ναι. Στο νιουρόκλιμα έχουμε τη δυνατότητα σε μεγάλο βαθμό. Και είμαι πολύ χαρούμενος που έχουμε τη δυνατότητα, γιατί μαθαίνουμε εμείς, μαζί μας μαθαίνουν και οι πολίτες, αλλά και γενικά η κοινωνία μας, και μαθαίνουμε και εμείς με τη σειρά μας τους άλλους εταίρους για το τι συμβαίνει περιβαλλοντικά στην Κύπρο, αλλά και γενικά το τι συμβαίνει στην Ευρώπη. Αν μου επιτρέπεις μια τελευταία ερώτηση πριν κλείσουμε, πώς προσμετράτε η δική σας συμβολή στην κλιματική αλλαγή? Σαν νιουρόκλιμα εννοείς? Ναι. Τούτο είναι κάτι το οποίο θα προσπαθήσουμε να μετρήσουμε με το τέλος του έργου, γιατί από ό,τι καταλαβαίνετε με την όλη τη συζήτηση, εκείνο που θέλουμε να πετύχουμε είναι behavioral change, δηλαδή μια συμπεριφορική αλλαγή, η οποία οι πολίτες που είναι να εμπλαγούν στις πιλωτικές μας δοκιμές, οι πολίτες οι οποίοι θα δοκιμάσουν τα εργαλεία μας μετά και θα συνεχίσουν να τα χρησιμοποιούν, θέλουμε να πιστεύουμε και να νιώθουμε ότι θα αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο βλέπουν την κλιματική αλλαγή σήμερα στην Ευρώπη. Άρα, πώς θα το προσμετρήσουμε? Αν δούμε ότι τούτοι οι πολίτες ή γενικά θα λέω η ενεργή ομάδα που θα ασχοληθεί με το έργο σαν πολίτες οι οποίοι να το κάνουν εθελοντικά, δηλαδή θα πληρωθούν για να το κάνουν. Θα το κάνουν γιατί θέλουν να το κάνουν. Θα έχουν μια διαφορετική εικόνα πλέον για το περιβάλλον, για την κλιματική αλλαγή και θα γίνουν πιο ενεργοί. Υπάρχουν τα εργαλεία να μετρηθούν. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας τα μεταφέρω ακόμα, διότι δεν είναι κάτι το οποίο είναι δημοσιεύσιμο. Ίσως με το τέλος του έργου του χρόνου να έχουμε την ευκαιρία να σας παρουσιάσουμε και τα εργαλεία, αλλά και όλη τη διαδικασία, τα μαθήματα που μάθαμε, γιατί το toolkit που σας είπα ότι κάναμε θα έχει συνέχεια στον τελευταίο μήνα του έργου, όπου εκεί θα δούμε τι μάθαμε μετά που εμπλέξαμε τους πολίτες. Άρα ίσως να έρθει και εμάς να μας δώσει ένα πολύ μεγάλο μάθημα για το ωραία βιβλιογραφία, αλλά τι λένε οι πολίτες. Και να μην είναι το ενδιαφέρον το κομμάτι. Όντως, πολύ ενδιαφέρον. Και θα έχει ενδιαφέρον να το δούμε αναλυτικά σε ένα επόμενο podcast, ώστε να δείξουμε και περισσότερο στον κόσμο το τι συνέβη. Εννοείται. Ευχαριστούμε, Θράσο. Ευχαριστώ Στεφανία, εννοείται, που υποστηρίζεις τον αγώνα μου στο podcast. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.